Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο για τον καλύτερο σου φίλο. Κάθεται ο σκύλος και τρίβει των πισινών του στο έδαφος. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τους περιπροκτικούς αδένες, τι είναι, τα πιθανά προβλήματα και τις λύσεις τους. Ένα θέμα που απασχολεί τόσο σκύλους όσο και γάτους, με περισσότερη όμως έμφαση στους σκύλους. Πάμε να ξεκινήσουμε, Μιχάλη. Πάμε να απαντήσουμε μια ερώτηση η οποία είναι γιατί οι σκύλοι μυρίζουν ο ένας τον άλλον των πισινών τους. Γιατί οι σκύλοι έχουν δύο αδένες, ένα δεξιά και ένα αριστερά του προχτού, οι οποίοι είναι οι περιπροκτικοί αδένες και παράγουν ένα δύσοσμο νεκριμά γεμάτο φερορμόνες που αποτελεί την ταυτότητα του κάθε σκύλου. Γι' αυτό είναι μυρίζουν ένας τον άλλον τζάμι πίσω, για να λάβουν πληροφορίες για το ποιόν ο ένας του άλλου. Είναι δείξε μου ποιος είσαι δηλαδή. Ακριβώς. Καθώς αφοδεύει ο σκύλος, πιέζονται του διαδένες και αφήνουν μικρή ποσότητα από το έκρημα τους και με αυτόν τον τρόπο μαρκάρουν την περιοχή τους. Και όπως είπες και εσύ, έχουν και οι γάτοι τους αδένες. Απλώς οι γάτοι είναι πολλά πιο επιλεκτικοί στον ποιο θα αφήσουν να τους μυρίσει. Κλασική γάτη. Πάμε τότε, αφού μας εξήγησες τι είναι τούτη συμπεριφορά και τι είναι τούτοι αδένες, πάμε στην πιο hot ερώτηση που παίζει όταν πιάσει κάποιο σκύλο. Γιατί κάθεται ο σκύλος μου και τρίβει τον πισινόν του στο έδαφος? Ο σκύλος μπορεί να τρίβει τον πισινόν του στο έδαφος για διάφορους λόγους που προκαλούν φαγούρα στην περιοχή, αλλά ο συχνότερος είναι το ότι έπαθαν απόφραξη οι περιπροκτικοί αδένες και προκαλούν πολλά έντονη δυσφορία και επίσης κάνει το ως μια ίστατη προσπάθεια να τους αδειάσει. Άλλα συμπτώματα από την απόφραξη των αδένων είναι να πάει να κάτσει και να τεινάζεται επειδή πονά, να έχει μια έντονη οσμή ψαρίλας ή κάποιοι περιγράφουν το και σαν κλούβιο αυγού, διότι γεμίσαν οι αδένες και ξεκίνησαν και ξεχυλίζουν που το έκρημα τους. Και έχουμε πολλά συχνά στην κλινική μας κόσμο να έρχεται και να μας λέει ότι κάτι έπαθε ο σκύλος μου και μυρίζει πολλά άσχημα ψάρι ή κάτι έφαε. Και συνήθως το πρόβλημα είναι η άλλη πλευρά του σκύλου. Όσον κόσμια γίνεται, να το πούμε. Ακριβώς. Επίσης, βλέπουμε σκύλους να δαγκώνουν έντονα την ουρά τους και την περιοχή του μυρού. Εντάξει, κάποια από τα συμπτώματα έχουν τα γιγάτη. Και σε πιο προχωρημένα περιστατικά μπορεί να έχουμε δυσκολιότητα γιατί μπορούν να αφοδεύσουν και οι αδένες μπορεί να μολυθούν, να αποστηματοποιηθούν και να πάθει ρήξη ο αδένας και στην ουσία να έχουμε μια ανοιχτή πληγή, μια τρύπα που είναι να ταλαιπωρήσει το σκυλάκι, να θέλει αντιβιώσεις, παυσίπονα, χρόνο μέχρι να επουλώσει. Πολλά συχνών περιστατικών τούτων, γιατί ο κόσμος που δεν ξέρει τι είναι οι περιπροκτικοί αδένες, έτυχε πάρα πολλές φορές να μας πιάσουν για επίγον περιστατικό. Γιατρέ, τρέχει αίμα πίσω που είναι ο πισινός του ζώου μου. Πάει να κάτσει, δεν μπορεί να κοιμηθεί τη νύχτα γιατί ξυπάζεται. Και ουσιαστικά δεν μπορεί να κάτσει και κλαίει. Τι έπαθε, δεν μπορώ να κάνω. Σωστά. Πάμε να πούμε τότε και ποιοι είναι οι προδιαθετικοί παράγοντες που θα προκαλέσουν τα συμπτώματα στο ζώο μας. Η πιο συχνή είναι η παχυσαρκία. Γιατί εναποτίθεται λίπος στο συγκεκριμένη περιοχή και το λίπος δρά ως φράχτης, να το πούμε, δεν μπορεί το υγρό να περάσει μέσα στο έντερο, ή οι αλλεργίες, τόσο η περιβαλλοντική όσο και η τροφική αλλεργία. Μετά πάμε στο ότι η σύσταση των κοπράνων παίζει πολλά μεγάλο ρόλο στο αν θα αδειάσουν οι αδένες, λόγω του ότι όταν περνούν δίπλα από τους αδένες, τα φυσιολογικά κόπρανα ασκούν μηχανική πίεση, συμπιέζουν τους αδένες και φτιάχνει τούτο το βρωμερό το υγρό μαζί με τα κόπρανα. Αν το ζώο περάσει από μια καστεντερίτιδα και τα κόπρανα του είναι υδαρή ή δεν τρώει καλή τροφή και δεν έχει πολλές φυτικές ίνες ώστε να κάνει υγιή κόπρανα, τότε η σύσταση δεν βοηθά στο να συμπιεστούν οι αδένες και δεν καθαρίζεται η περιοχή ουσιαστικά. Και αν αποκλείσουμε τους όλους τους παράγοντες, υπάρχουν και ζώα το οποίο το μπλοκάρουν οι αδένες για γενετικούς λόγους. Δηλαδή, χωρίς κάποιον άλλον προδιαθετικό παράγοντα, απλά ουσιαστικά έχει το. Ναι. Και μετά, όταν μπλοκάρουν, πρέπει να έρθουν για θεραπεία. Στις θεραπείες, τα τεράστια πλειοψηφία των περιστατικών, πάμε στο μη επεμβατικό. Δηλαδή, όταν λέμε στην ιατρική μη επεμβατικό, πάμε με φάρμακα ή χειρισμούς. Δηλαδή, καθαρίζουμε τη συγκεκριμένη περιοχή, συμπιέζουμε το δέρμα σαν δύο σπυράκια, να το πούμε απλά, και ξεμπλοκάρουν και καθαρίζουν και παραπάβεται το ζώο. Αν το περιστατικό είναι λίγο πιο complicated, λίγο πιο σοβαρό, τότε ο γιατρός βλέπει αν έχει μολυνθεί η περιοχή, άρα τότε συνιστά να δούμε αντιβίωση, ή αν το ζώο παρουσιάζει ενδείξεις πόνου και δυσφορίας, μπορεί να πιει και παυσίπονα.
σε πολλά μικρών ποσοστών περιστατικών, τότε μπορεί να συστήσει ο γιατρός να πάμε σε χειρουργική αντιμετώπιση, δηλαδή επεμβατικών τρόπο, που αφαιρούμε τους αδένες. Δαμέ ελοχεύει ένας κίνδυνος, ούτε αν πειράξει στη συγκεκριμένη περιοχή, ενδέχεται να επηρεαστούν τα νεύρα και να προκαλέσουμε ακράτεια αγκοπράνων στο ζώο μας. Όμως έρχεται η συζήτηση γιατρού ασθενή, βάζουμε στο τραπέζι τα υπέρ και τα κατά, και αναλόγως της βαρύτητας του περιστατικού, ναι, υπάρχουν ζώα τα οποία η οριστική λύση για να ηρεμήσει το ζώο είναι να αφαιρέσουμε τους αδένες. Πολλά σωστά, ναι. Έχει φορές που είναι μονόδρομος. Ναι. Φίλε, έτσι όσον τα ελαλές, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Κάτι μου προετοιμάζεις. Ξανά τύχες σου να υπολογίσεις λάθος τη γωνιά καθώς τους αδειάζεις και να φάεις το υγρό στα μούτρα? Ευτυχώς όχι. Αλλά κάτι μου λέει ότι έτυχε σου. Έτυχε μια φορά στα μούτρα, παραπάνω στα ρούχα και βρωμίζουν λιμέρα. Πάει σπίτι και να λέει τι έγινε, τι μυρίζει έτσι. Σε κάποια φάση συνηθίζεις τη μυρωδιά, αλλά κάθε φορά μένει καινούριος κόσμος του. Οπότε αν και είναι καινούριο. Τοξικά αέρια ουσιαστικά. Τούτα ό,τι αφορά τους περιπροκτικούς αδένες, ευχόμαστε να σας άρεσε το θέμα. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, ρωτήστε μας στα σχόλια. Φίλε, έχω σε μια ερώτηση κρίσης. Πάμε. Ξέρεις ποιον γάλα ζώου είναι superfood? Θα τιμήσω τη χώρα μου και θα πω της γαϊδούρας. Ωραίο. Γιατί ξέρω ότι είναι πολλά ωφέλιμο. Είναι. Έχεις μου καλύτερο? Ένα άλλο που έχω υπόψη μου. Πες μου να δούμε. Το γάλα κατσαρίδας. Τι εννοείς? Εντάξει, προφανώς η κατσαρίδα δεν έχει μαστούς για να παράξει γάλα, αλλά έχει έναν είδος κατσαρίδας, ονομάζεται, να το πω μεταφρασμένο στα ελληνικά, είναι η κατσαρίδα σκαθάριν του Ειρηνικού, η οποία γεννά ζωντανά του η κατσαρίδα, εν καμνή αυγά. Και μέσα στο όργανο που είναι το ίδιο με τη μήτρα, παράγει τούτον το έκρημα, τούτον το γάλα, και θρέφει τα μωρά της. Και είναι τόσο θρεπτικό που μέχρι να γεννηθούν κάνουν 50-60 φορές το size τους. Ξέρεις ότι τώρα όσο μιλάς γεννιούνται μου πάρα πολλές απορίες. Ας σου πες λύσου. Επίσης, μια ωραία ιδιότητα που έχει το γάλα είναι ότι μόλις το καταναλώσουν τα κατσαριδάκια, τα έμβρια κατσαρίδας, κρυσταλλοποιείται και με τούτον τον τρόπο ελευθερώνει σιγά σιγά τα θρεπτικά συστατικά του. Οπότε δεν έχουμε ένα spike και μετά να παίζουν τα θρεπτικά συστατικά, αλλά ελευθερώνονται συνέχεια πρωτεΐνες και λιπαρά για να τα θρέφουν. Και είναι ένα γάλα που έχει όλα τα απαραίτητα αμινοξέα, έχει 3 έως 4 φορές την ενέργεια του γάλακτος της αγελάδας, εψηλός σε πρωτεΐνες, εψηλός σε λιπαρά. Παντός χουμίζεις το πολλά, έχεις το, ναι, πάμε. Άρα επίσασε να πίνεις φραπέ με γάλα κατσαρίδα. Ακόμα δεν επιβεβαιώθηκε ότι είναι ασφαλές για ανθρώπινη κατανάλωση. Παρ' όλα αυτά, ήβραν το γονιδίωμα στην κατσαρίδα που είναι υπεύθυνο για την παραγωγή γαλακτός και έχουν το σαν μελλοντικά να το κάνουν όπως παραγέται και η σουλήνη που έβαλαν το γονίδιο σε βακτήρια ή μύκητες για να το παράγουν, γιατί προφανώς είναι να κάτσεις να γαλεύκεις κατσαρίδες, να θέλεις και κατσαρίδες για ένα ποτήρι. Οπότε ναι, είναι μέσα στα πλάνα δεδομένου ότι αποδειχτεί ότι είναι ασφαλές και να έχει μια πολλά ευρεία χρήση του το γάλα. Σκέφτου να το πάρει ένας αθλητής, μάλλον υπομορφή καψούλας, και να του παρέχει ενέργεια και κατά τη διάρκεια της άσκησης και στην αποθεραπεία. Ή σε περιοχές με επισιτιστική κρίση. Το γάλα είναι να προσφέρει ενέργεια, πρωτεΐνες και συμπυκνωμένο. Ακόμα και στα ζώα. Ένα ζώο με χρόνια νόσηση που χάνει βάρος ή ένα απεισχνασμένο ζώο, είναι πολύ πιο εύκολο να πάρει θερμίδες και πρωτεΐνες με το γάλα. Πάντως, παρότι γελώ, όντως έχει πάρα πολλές εφαρμογές. Αν κάτσεις και σκεφτείς το έτσι σοβαρά και ξεφύγεις λίγο από το αστείο του ότι
να πιάνουμε γάλα από την κατσαρίδα, που θέλω να πω δάμε, πες μας σε τι ιντερνετικά στέκια συχνάζεις και μαθαίνεις τις πληροφορίες. Γιατί όλα έρχονται πάνω σε πού τα βρίσκεις τούτα ρε. Μυστικό. Είσαι σε φόρουμ για λίγους. Τούτο τώρα που λαλείς για ότι να έχει εφαρμογή που συζητούμε είναι ότι θύμισε μου το που είμαστε φοιτητές, αν θυμάσαι στη Θεσσαλονίκη και είχαμε πάει σε ένα σεμινάριο του, γιατί να πούμε και στον κόσμο ότι σαν κτηνίατροι είναι μόνο να θεραπεύουμε τα ζώα, είτε τα οικόσιτα είτε τα παραγωγικά, είμαστε και στην τροφική αλυσίδα, δηλαδή ελέγχουμε τα τρόφιμα. Ναι. Και ήταν είχαμε πάει με τον Μιχάλη σε ένα σεμινάριο, το οποίο ήταν ποιες είναι οι μελλοντικές πηγές πρωτεΐνης για την ανθρωπότητα, λόγω του ότι υπάρχει η κτηνοτροφία πλέον, δεν έχουμε έδαφος να καλλιεργήσουμε, δεν έχουμε νερό και κάτι που πρέπει να στραφούμε γιατί πολυνίσκουμε και λιανίσκει ο χώρος. Και δεν είναι βιώσιμο για τις επόμενες δεκαετίες και είχε συζητηθεί πριν 10 με 15 χρόνια στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή σκεφτείτε τώρα να που συμβαίνει, ότι το μέλλον είναι θα πάμε στα έντομα. Και θα σου πω ότι έψαξα το και ξέρω ότι ήδη υπάρχει να σου πω γιατί θα προχωρήσει στο να πάμε στα έντομα. Είναι λόγω του ότι θέλουν πολλά πιο λίγο χώρο για να τα εκτρέψουμε. Δεν θέλουν γεωργικές, μεγάλη γεωργική. Δεν θέλουν τόσο νερό όσο θέλουν τα παραδοσιακά ζώα της κτηνοτροφίας. Και τα έντομα είναι σχεδόν 100% βρόσιμα. Δηλαδή τρώμε τα ούλα, ενώ τα παραδοσιακά περίπου το 40%, αν το σκεφτείς, καταναλώνουμε. Δέρμα, αίμα, γκέρατα. Ναι. Άρα είναι πιο ωφέλιμο γενικά για την ανθρωπότητα να στραφούμε για μí. Το μεγάλο πρόβλημα, όπως μπορεί να φανταστείς, για τη δική μας την κουλτούρα είναι η αηδία που αισθάνεται κάποιος άμα του πεις τι έχει να φάμε απόψε, να φάμε γρίλου με ρύζι. Κάποτε να φτάσουμε... Θέλει ανοιχτό μυαλό. Κάποτε να φτάσουμε για μέ. Και έκατσα έψαξα το. Και είδα ότι υπάρχουν ήδη κάποια έντομα τα οποία βάσει νόμου επιτρέπονται για κατανάλωση στην Ευρώπη. Τα πλήστα είναι ως ζωοτροφές, δηλαδή ταΐζουμε ή τα οικόσιτα ή κυρίως τα κτηνοτροφικά ζώα, πρωτεΐνες από, θυμηθώ που ήταν αλευροσκόλικας, το πιο συχνό, σκαθάρια και μύγες νομίζω. Τούν τα τρία, ήταν τα πιο συχνά τα οποία χρησιμοποιούνται. Και μετά έψαξα, αφού μπήκα και εγώ σε τα site και τα λοιπά, έψαξα αν υπάρχει κάτι που τρώμε εμείς ήδη, οι ανθρώποι. Και είμαι έτοιμος να σου κάνω την ερώτηση. Υπάρχει. Υπάρχει, εννοείται. Θέλεις να σου χαλάσω την όρεξη? Όχι. Αλλά οι τρίκαρες μου. Εν τεράστια η λίστα. Ξεκινούμε. Υπάρχει, το πιο συχνό που τρώμε είναι η καρμίνη. Είναι μία χρωστική που δίνει κόκκινο χρώμα στα φαγητά μας και υπάρχει σε αυθονία σε πάρα πολλά φαγητά, τα οποία θα σου αναφέρω τα πιο συχνά. Και υπάρχει επίσημα, μπορούμε να το καταναλώσουμε νόμιμα, και τούτο το έντομο που παράγει την καρμίνη υπάρχει στη φραγκοσιγιά, δηλαδή στην παραδοσιακή, την κυπριακή, την παπουτσοσιγιά. Κατάλαβα τι λαλείς. Μπράβο. Βασικά είναι επίκαιρο στην Κύπρο, γιατί είναι τα έντομα τώρα που ήρθαν και φάμε στις παπουτσοσιγιές και κρίμα στα παπουτσοσιγούθια μας. Όντως. Ναι, υπάρχει στην Κύπρο, ενώ σου είχαμε θέμα νόσου. Ναι. Εγκαταστρέψαν πολλές παπουτσοσιγιές. Πρόσφατα ήρθε. Πάμε να σου χαλάσω την όρεξη. Τα τρόφιμα που περιέχουν καρμίνη είναι τεραστέλιστα. Θα σου πω τα πιο συχνά. Στην ταραμοσαλάτα. Το κόκκινο χρώμα είναι από το έντομο. Άντε ρε. Τα red velvet. Σοκολάτες. Πολύ κόσμο που να χαλάσουμε την όρεξη. M&M's, Mentos και για τις γυναίκες το κόκκινο κοκκινάδι. Ούλα τούτα, επειδή ξέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι αν γράψει ότι έρχονται από έντομα, έκαναμε τα masked, έβαλαμε τα με ένα άλλο όνομα, ούτως ώστε να μην αειδιάζει ο κόσμος και το όνομα τους στο εμπόριο ονομάζεται Ε120. Μες στα Ε. Και θα σου πω ότι πριν πω οτιδήποτε είχαμε να πούμε σήμερα, επία να κάνουμε έρευνα. Και έψαξα το. Και επία στο διάδρομο στο σούπερ μάρκετ που είχε τα γλυκά, τσέκαρα, σοκολάτες, M&M's, σε οτιδήποτε γλυκό,
Δυστυχώς, sorry που σας χαλονιορέξει, τώρα βλέπω σε μπορεί να τρώεις σοκολάτες. Να ξέρεις ότι μέσα έχει έντομο. Φαραγιά μου, ρε, αλήθεια. Η λίστα είναι τεράστια, ένα ασταμάτητη. Απλά τούτα είναι τα πιο συχνά. Και πλέον, αφού ο κόσμος τίνει προς την κατεύθυνση, απλά για τους ευρωπαϊκούς λαούς, λαλούμε τα υπάρχει στα ultra processed food, μπαίνει ένας κωδικός σε ψηλό κάτι και πλέον ήδη καταναλώνουμε τα με τους κωδικούς. Ούλα τα έντομα ή το συγκεκριμένο. Ήταν το παράδειγμα το συγκεκριμένο. Άμα κάτσεις και ψάξεις, και επίσης στο μέλλον η νόμη είναι ότι τα έντομα να απολύνουν. Σκέφτου σε 20 χρόνια θα υπάρχει κτηνίατρος γρύλων. Γιατί όχι, όχι, άμα το χρειάζονται. Γελούμε να λέμε, είναι η καθημερινότητα μας. Αλλά στην Κίνα σίγουρα να υπάρχει. Έτσι, τούτα ζώα κάπως πρέπει να τα εκτρέψουμε. Πρέπει να είναι υγιές για την κατανάλωση. Πολλά ενδιαφέρον. Επόμενη φορά που θα πάει η σοκολάτα, νομίζω ωραία η γεύση του τεντό μου. Επία να σε εντυπωσιάσω. Όταν το έμαθα, ρε φίλε, εν το πίστευκα. Όταν το έμαθα, εν το πίστευκα. Και πια να δω, αλλά γίνεται, ρε. Γίνεται ατρώμητα, με το ξέρουμε. Και όντως, φίλε, υπάρχει, έτσι αμέτρητα. Κάμετε ένα search και να πάθετε σοκ. Ή άμα θέλετε να ιδιάσετε, μην κάμετε. Παρή σας ψέματα. Αυτό ήταν για σήμερα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Γεια σας.